Ο Λύκος που τρελαινόταν για καραμέλες. Μετάφραση Χριστίνα Σωτηροπούλου. Γιαγιά Κότα, να φάμε καραμέλες. Πάλι, μόνο μία μικρούλα, είναι τόσο νόστιμες. Ναι, αλλά δεν μας κάνουν καλό. Ρωτήστε και το Λύκο να σας πει. Ανοίξτε όχι το στόμα, αλλά τα αυτιά σας για να μ' ακούσετε. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ, παιδιά, ο Λύκος τρώει καραμέλες. Ζελεδάκια φράουλας, γλυφιτζούρια, μαργαρίτες, καραμέλες, μπαστούνάκια, καραμελωμένα μήλα. Κράτσια καραμέλα εδώ, κρούτσια καραμέλα εκεί. Φυσικά ο Λύκος δεν παίρνει τα δόντια του, παιδιά, και έχει μια ανάσα βρωμερή. Ήρθε η ώρα του κολατσιού. Ο κυλαράς μας αποφασίζει να πάει να βρει το γουρουνάκι στο σπίτι του. Εριτώ να σας πω ότι την τελευταία φορά ο Λύκος έφεγε το σπιτάκι του, το οποίο, ξέρετε, ήταν φτιαγμένο από καραμέλες τριφογυριστές. Τελευταία στιγμή γλίτωσε το καημένο το γουρουνάκι. Ο Λύκος φτάνει μπροστά στο καινούριο του σπιτάκι, που είναι ευτυχώς ξύλινο αυτή τη φορά. Χτυπάει την πόρτα 3 φορές. Τοκ, τοκ και τοκ. Ποιος είναι? Είμαι ο μεγάλος αδερφός. Το γουρουνάκι, παιδιά μου, είναι και λίγο χαζούλικο και ανοίγει την πόρτα. Μια καραμέλα ή τη ζωή σου, λέει ο κακός ο Λύκος με τα βρωμερά του δόντια. Τόσο άσχημα μύριζε η ανάσα του που το γουρουνάκι λιποθυμάει. Ο Λύκος δεν χάνει ευκαιρία, κλέβει όλες τις καραμέλες και τρέχει βαθιά μέσα στο δάσος να κρυφτεί. Η κοιλιά του Λύκου όλο και μεγαλώνει, όπως και η όρεξή του για καραμέλες. Όσο περισσότερες τρώει, τόσο περισσότερες θέλει. Τώρα θέλει έναν κροκόδιλο σλεδάκι, πράσινο για την ακρίβεια. Τρέχει στο ποτάμι και εκεί βλέπει έναν τεράστιο κροκόδιλο μέσα στο νερό. Και μπουρμπουλίτρες, γιατί ο κροκόδιλος κάνει αμάν. Ο κροκόδιλος κάνει πριτς. Αλλά μην το πείτε σε κανέναν. Του Λύκου δεν του αρέσει να καταβροχθίζει κροκόδιλους που κάνουν πριτς. Τώρα έχει όρεξη για μαλλί της γριάς. Καθαρή ζαχαρένια απόλαυση. Δεν φαντάζεστε τι είναι ικανός να κάνει ο Λύκος για τα γλυκά. Έβαλε προβιά για να μεταμφιεστεί και τα κατάφερε. Και μια και δυο ξεκινάει. Καταφέρνει να κοφίσει ένα κοπάδι κάτασπρο. Κανείς, παιδιά, δεν τον αναγνώρισε. Διαλέγει ένα μικρούλι αρνάκι, γλυκούλι και αδύνατο. Να, αυτό εκεί. Που του δείχνει τα γεμάτα περιδόνα δόντια του και του λέει: «Μια καραμέλα ή τη ζωή σου». «Τι αηδία», είπε το προβατάκι. Το αρνάκι σκάει στα γέλια. Εννοείται ότι ο Λύκος ένιωσε πολύ άσχημα. Δεν κοροϊδεύουν έτσι ένα Λύκο. Έξαλλος μπήκε τα δόντια του στη γούνα του μικρού εξυπνάκια και... «Αου! Τι συμβαίνει?» Ο Λύκος έχασε όλο και τα δόντια. Πάνε και φταίνε οι καραμέλες γι' αυτό. Και ένα αρνάκι. Όχι. Ο Λύκος έφαγε τα αρνή, γιαγιά. Πώς να το φάει? Με τη μασέλα του, γιαγιά. Και γιατί όχι με την δόντια βαμπύρ? Καμία σχέση. Το αρνί έφαγε το Λύκο. Όχι βέβαια, είναι πολύ ευγενικό το αρνί. Του έκανε δώρο μία οδοντόβουτσα για να τη χρησιμοποιεί όταν θα ξαναβγούν τα δικά του δόντια. Αν ξαναβγούν, ίσως. Ποιος φοβάται τον κακό Λύκο? Όχι εμείς. Μην κάνετε τα έξυπνα. Τη θέση του Λύκου πήρε ένας άλλος κατεργάρης, το μεγάλο κακό Γκνου, που δεν του αρέσουν καθόλου τα γλυκά. Προτιμά τα μικρά
τροφαντά κοτοπουλάκια που καταβροχθίζουν καραμέλες, σαν εσάς μικρά μου.